παιδιά μένουν και η ορχήστρα μένει γιατί έχει ένα πάρα πολύ καλό λόγο να μείνει. Αυτός ο πολύ καλός λόγος που έχει η ορχήστρα να μείνει είναι και ένας πάρα πολύ καλός λόγος να μείνετε και εσείς κοντά μας και έχει ονοματεπώνυμο. Βαρύ, μεγάλο, χρόνια τώρα, Λευτέρης Πανταζής. Ελεύθερος και ωραίος, για πάρτι μου θα ζω. Απόψε θα μαρτήσω και δεν θα κοιμηθώ. Ξέρεις μάλλον. Φυσικά και το ξέρεις. Το Λευτέρη ξέρετε πόσα χρόνια τον ξέρω. Από τότε που ήταν μικρούλης. Κι εγώ μικρούλα. Είμαστε δύο χρόνια και τα δύο. Είμαστε δύο και τα δύο. Καλώς μας ήρθες, Λυκία μου. Καλώς μας ήρθες. Μεγάλη μας χαρά που γιορτάζεις αυτή τη μέρα εδώ κοντά μας. Χριστός Ανέστη. Μαζί με όλη την Ελλάδα. Με όλη την Ελλάδα και εσύ εδώ. Από Έλληνες, όπου υπάρχουν Έλληνες. Παντού μας βλέπουν αυτή τη στιγμή. Αυστραλία, Αμερική, Κύπρο, παντού, παντού, παντού. Έτσι. Χριστός Ανέστη, να είσαι γερός, να είσαι χαρούμενος. Έλα λίγο να τα πούμε, γιατί θα μας τραγουδήσει φυσικά ο Λευτέρης, αλλά θέλω λίγο να τον ξεμοναχιάσω, να τον απομονώσω, να καθίσουμε εδώ λίγο τα δυο μας, στο σεπαρέ μας και να πούμε δύο πραγματάκια έτσι, να μου πεις καταρχήν αν είσαι καλά. Είμαι καλά. Μπράβο. Πέρασα. Μια περιπετιούλα. Ταλαιπωρίες. Εντάξει. Και με την υγεία μου και οικογενειακά, αλλά αυτά είναι στο πρόγραμμα της ζωής. Εντάξει, τι να κάνουμε. Τα της υγείας είναι στο πρόγραμμα. Τα οικογενειακά, εντάξει, καμιά φορά μπορούμε και να τα αποφεύγουμε, αλλά εντάξει, δεν είναι αυτές. Καμιά φορά δεν είναι στο χέρι σου. Όχι. Συμβαίνουν, εντάξει. Συμβαίνουν. Και εσύ κράτησες και μία στάση, νομίζω, ήρεμη, πολύ αξιοπρεπή, όπως κάνεις πάντα. Πρέπει να σου πω ότι εγώ το κοριτσάκι σου πολύ το καμαρώνω και πολύ το γουστάρω. Γιατί εγώ την Κωνσταντίνα, την Κόνη, ναι, την ξέρω. Θυμάσαι ότι την είχα πρωτοδεί. Ναι. Πρέπει να την έχω πρωτοδεί στο καμαρίνι σου όταν ήταν τόσο δά. Μωρό ήταν. Μωρό. Και τώρα τη βλέπω, γιατί την ακολουθώ και στο Instagram και τη βλέπω ότι έχει εξελιχθεί σε ένα τόσο όμορφο και σεξι κορίτσι. Και λέω, κοίτα να δεις πόσο έχω μεγαλώσει, λέω μέσα μου, που θυμάμαι το μωρό αυτό στο καμαρίνι του Λευτέρη, με πολύ πολύ μωράκι. Σ' αγαπάει και πολύ. Μα είναι πραγματικά ένα κορίτσι πολύ, πώς να σου πω, παιδί μου. Είναι προχωρημένη, φαίνεται για κάποιους ίσως υπερβολικά προχωρημένη, όμως εγώ στέκομαι σε κάποια πράγματα που ανεβάζει για σένα. Και που γράφει ότι πόσο πολύ σ' αγαπάει και ότι εγώ είμαι daddy's girl και όλα αυτά και δείχνει πόσο τρυφερό πλάσμα είναι. Και πόση αδυναμία σου έχει. Και εμένα αυτό με συγκινεί στην Κωνσταντίνα. Κοίταξε να δεις, μου έλειπε πολλά χρόνια γιατί ήθελα το παιδί μου να μεγαλώνει με τη μητέρα του. Εγώ, εμείς είμαστε οι καλλιτέχνες, είμαστε τσιγκάνοι. Λείπουμε συνέχεια. Ναι. Τραγουδάμε παντού, όπου μας καλούν, όπου πρέπει να δώσουμε χαρά, όπου υπάρχουν Έλληνες. Όχι μόνο, γιατί εγώ έχω κάνει τόσες συναυλίες και σε ξένους που ακούν την ελληνική μουσική και τους αρέσει και όπου υπάρχουν Έλληνες. Πέρσι έκανα 57 συναυλίες για να καταλάβεις και πήγα Αυστραλία, πήγα Καναδά, πήγα Αργεντινή, Βραζιλία, Ρωσία, Σουηδία. Στη Σουηδία είχα 1500 πόντιους για να καταλάβεις. Τρελάθηκα. Παντού υπάρχουν Έλληνες και είμαστε, δηλαδή έχουμε αυτή την ευλογία από το Θεό και αυτή την τύχη να μπορεί να μας δίνει αυτή τη δύναμη και αυτή την αγάπη που μας δίνει για να πηγαίνουμε να την δίνουμε απλόχερα στον κόσμο. Έτσι ακριβώς. Και δυστυχώς δεν μπορούσα να είμαι με το παιδί μου πάντα. Mm-hmm. Μου έλεγε, πού ήσουν τότε που σε ήθελα. Τώρα που κάνει περίπου την ίδια δουλειά, τώρα μου λέει, σε δικαιολογώ, μπαμπά. Τώρα καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω, μου λέει. Τώρα καταλαβαίνω. Που έλειπες και μου έλειπες. Και τώρα προσπαθώ, αυτά όλα τα χρόνια που μου έλειπε το παιδί μου, να τα, δηλαδή, δίνω όλα. Να τα αναπληρώσεις. Μπράβο. Να τα αναπληρώσεις. Όσο μπορώ, όσο μπορώ. Βέβαια, ναι. Βέβαια. Τώρα μένει μαζί σου. Μαζί μου μένει, ναι. Τα τελευταία 4-5 χρόνια, πήρε τις βαλιτσούλες και λέει, ήρθα σε σένα. Λέω, εντάξει, ό,τι θέλεις εσύ. Εγώ. Εδώ είμαι. Είναι ανεξάρτητη, είναι δυναμική, είναι ένα κορίτσι που καταπιάνεται με πολλά πράγματα. Κάνει modeling, κάνει ηθοποιία, κάνει τραγουδί, κάνει πολλά πράγματα. Αλλά είναι το κοριτσάκι του μπαμπά της. Αυτό το γράφει στο κούτελό της. Είναι το κοριτσάκι του μπαμπά της. Και το ξέρω γιατί και εγώ αυτό ήμουν. Τα εφόδια όλα αυτά που εγώ όταν ήρθαμε από τη Ρωσία δεν είχαμε αυτή τη δυνατότητα. Φτωχοί άνθρωποι, ξέρεις, ναι, μεγάλη οικογένεια, να επιβιώσουμε πολλές δουλειές του ποδαριού.
της έδωσα όλα αυτά τα εφόδια που δεν είχα εγώ. Mm-hmm. Τουλάχιστον να τα πάρει το παιδί μου, η συνέχειά μου. Και στην Αμερική που ήταν, που σπούδασε, έκανε ωραία πράγματα. Και στην Αγγλία που είναι τώρα. Mm-hmm. Και τώρα ήρθε και στην Ελλάδα και θα κάνει και εδώ πράγματα. Θα τα δείτε εν καιρό. Mm-hmm. Τα κάνει όλα μόνη της. Έχει τη δική της αισθητική, έχει το δικό της κόνσεπτ. Κάνει πράγματα δικά της αυτή. Δεν την ενοχλώ. Απλά της λέω ότι πρέπει να προσπαθήσει πάρα πολύ και να την αγαπάει ο κόσμος, δηλαδή να σέβεται τον κόσμο. Πού γίνεσαι αυστηρός μαζί της, θα καταλάβεις τι εννοώ, δηλαδή ναι. Πού θα ξυπνήσει μέσα σου ο πιο αυστηρός πατέρας, το να δεις μία φωτογραφία της Κόνη που θα είναι λίγο πιο τολμηρή ή το να δεις την κόρη σου με ένα φλερτ, με έναν άντρα που δεν θα σου γεμίσει το μάτι, που θα σου φανεί ότι είναι... Έχει τελειώσει το Μαϊάμι σκηνοθεσία. Ναι. Θέατρο, κινηματογράφο, ναι. Κίνηση, mm-hmm. τραγούδι, χορό, mm-hmm. ακόμα και πώς να στείνεις να φωτογραφίζεσαι. Πολλά πράγματα φαίνεται, έκανε εκεί. Φαίνεται, ναι, ναι. Και αυτό που κάνει, που βλέπω τις φωτογραφίες που είναι καλλιτεχνικές, άμα τις προσέξεις, είναι κάτι ιδιαίτερο πράγμα, δεν είναι, είναι art, είναι άλλο πράγμα, έτσι. Mm-hmm. Δίπλα ακριβώς πολλές φορές βλέπουμε και μια Αμερικανίδα ηθοποιό ή άλλη καλλιτέχνητα. Στην ίδια πόζα ακριβώς. Μπράβο. Mm-hmm. Και περίπου τα ίδια ρούχα. Και λέω, αυτό δεν σας ενοχλεί. Αυτό σας ενοχλεί. Και με πιάνει αυτό το παράπονο, ας πούμε. Yeah. Λέω, γιατί. Μου δίνουν δίκαιο στο τέλος. Όμως, όταν κάνει μια σχέση, που είναι φυσιολογικό ένα κορίτσι να πάει με ένα αγόρι, έτσι δεν είναι. Και εμείς κάναμε τις τρέλες μας, πιο μικρά. Έτσι. Φυσικά. Αποκτήσαμε τις εμπειρίες μας, τώρα κάνουμε τις επιλογές μας, προσέχουμε. Τότε που δεν ξέραμε, έπρεπε να βγούμε, να αποκτήσουμε εμπειρίες. Απλά θέλω να ξέρω για να προλαβαίνω πράγματα. Στα λέει όλα. Νομίζω τα περισσότερα. Τα περισσότερα. Βέβαια, πιο πολύ είναι δεμένη με τη μητέρα της, mm-hmm. με τις φίλες της, με τις ανιψιές μου. Mm-hmm. Οι γυναίκες μεταξύ τους, ναι, θα λένε. Εντάξει. Ναι. Όμως νομίζω ότι έχω κερδίσει την εμπιστοσύνη της, γιατί όταν μου τα λέει, προλαβαίνουν πράγματα. Προλαβαίνεις πράγματα. Έτσι. Εντάξει, και λογικό είναι, γιατί όταν έχεις και έναν πατέρα ο οποίος δεν σου εμπνέει φόβο, και εσύ είσαι ένας πατέρας που δεν εμπνέει φόβο στην κόρη σου, της εμπνέει εμπιστοσύνη. Είναι ένας ανοιχτός άνθρωπος. Ακριβώς. Και αφού τα κατάφερε στην Αμερική μόνη της, μια γυναίκα στην Αμερική, ένα κορίτσι μάλλον, 18 χρονών μέχρι 22 που ήταν στην Αμερική, δεν τη φοβάμαι πια. Ξέρω ότι θα τα καταφέρει. Το ότι τραγουδήσατε μαζί μία φορά ήταν νομίζω κάτι που προκάλεσε και λίγο τον εκνευρισμό της μητέρας της. Θα το ξανά έκανες εσύ? Να σου πω κάτι. Να δουλέψεις με την κόρη σου. Να σου πω κάτι. Ναι. Δεν θέλω να καθόλου να κατηγορήσω. Δεν θέλω να πω τίποτα. Απλά είναι 26 χρόνων. Mm-hmm. Ήρθε από την Αμερική. Δεν θέλω να δουλέψω μαζί σου. Mm-hmm. Της λέω... Έτσι έπρεπε να κάνω. Δεν είναι δική μου δουλειά, του ξέρω. Σιγανός Χριστόδουλος. Καλλιτεχνικός διευθυντής, μίλα μαζί του. Mm-hmm. Και άμα τα βρείτε, mm-hmm. μίλησε με αυτόν. Της μίλησε πολλή ώρα. Και είδε στα μάτια της ότι άσταυσαν τα μάτια της, ήθελε να δουλέψει. Και πιο πολύ να είναι και λίγο, δηλαδή να έχει και λίγο τη δική μου πλάτη, να είναι και σίγουρη. Ότι θα την προστατέψω κιόλας. Και είπε 4-5 τραγουδάκια ξένα, γιατί είναι Αμερικανίδα πιο πολύ. Ναι, ναι, ναι. Έτσι. Και έκλεψε και την παράσταση και το μαγαζί. Ήταν γεμάτο κάθε βράδυ. Πήγε πάρα πολύ καλά. Ήθελε να βγάλει το Χατζηλίκι της. Ήταν ευτυχισμένη. Της άρεσε εκείνης. Της πέρασε καλά δηλαδή. Ήταν επιλογή της. Mm-hmm. Τώρα. Αν ήθελε να το πει στο μαμά της, στη μαμά της ή δεν ήθελε να το πει, δικαίωμά της ήταν. Mm-hmm. Μαμά της ήταν. Mm-hmm. Μαζί τα συζητάνε. Εμένα με ρώτησε και εγώ. Την παρέπεμψες στον Χριστόδουλο και. Ήταν ο καλλιτεχνικός διευθυντής του προγράμματος. Και πήγε και καλά. Τα σχόλια ήταν πάρα πολύ καλά. Τώρα μου λέει, μαμά δεν είναι τραγουδίστρια. Το τραγούδι όμως το έμαθα, γιατί στο θέατρο το χρειάζομαι. Mm-hmm, βέβαια. Στο κινηματογράφο το χρειάζομαι. Έχω δει μουσικές παραστάσεις και στο Μαϊάμι και στη Νέα Υόρκη.
της κόρης μου. Πώς ήτανε? Καταπληκτική. Καλή, ε? Καταπληκτική. Και εδώ κάνανε μια παράσταση στο Γιάλινο, mm-hmm. μια Αμερικανιά έτσι, που τραγουδάγανε και χορέμαν όλα τα παιδιά. Ο Μακαλιάς, ξέρεις, η Πιχράμη, όλα τα παιδιά. Ήταν εκπληκτική παράσταση. Τραγουδάει, χορεύει, ραπάρει, κάνει πολλά πράγματα. Εσύ τώρα στη φάση αυτή, πού έγινε ό,τι έγινε, θα ήθελες να ξαναδουλέψεις μαζί με την κόρη σου? Αν θέλει, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Άμα δεν θέλει, πάλι δεν έχω πρόβλημα. Αν εκείνη θέλει και εσύ θέλεις, κάποιος άλλος μπορεί να μην θέλει, όπως δεν υπάρχει φασαρία, αυτό λέω εγώ. Δεν μπορώ σε ένα κορίτσι 21 χρόνων που έχει, 26 χρόνων, ναι. που έχει τις ανησυχίες της, θέλει να αποδείξει πράγματα, θέλει να δοκιμάσει πράγματα. Ό,τι θέλει θα κάνει. Ισχύει ότι θα τη δούμε στο Your Face Sounds Familiar? Θα πάει, όντως? Γιατί το διάβασα σε πάρα πολλά sites. Άμα σου πω ότι δεν ακόμα δεν μου το έχει πει. Αλλά ξέρω ότι πήγε να μιλήσει. Τώρα... Το όνομά της πάντως παίζει πολύ γερή μπαλίτσα, πρέπει να πούμε, και νομίζω ότι θα είναι. Ναι, γράφτηκε ότι είναι μέσα στην Ελλάδα. Έχει κάνει και ένα σύριαλ. Είχε πέσει. Βέβαια, την είχα δει. Την είχα δει και ήταν και πολύ καλή, μάλιστα. Ναι. Αλλά γράφτηκε τελευταία σε κάποια sites και το διάβασα ότι είναι μέσα στα ονόματα που θα δούμε στο. Ξέρω ότι στο μιλάει και για ένα σύριαλ να κάνει στην τηλεόραση. Κάνει πράγματα, κάνει φωτογραφίσεις, έχει κάνει συμβόλαιο με το Instagram που ναι, ανεβάζει ναι, φωτογραφίες, ναι, ναι, πληρώνεται. Το ξέρω αυτό. Κάνει πράγματα. Με ρωτάει πολλές φορές, αλλά δεν μου λέει όταν κλείνει. Όταν ξεκινάει η δουλειά, τότε έρχεται και μου τα λέει. Δεν ξέρω γιατί. Θέλει ίσως να το έχει, ξέρω, για γούρι. Θέλει να το κλείσει πρώτα και μετά να μου το πει. Δεν ξέρω. Κοίτα, η εικόνα είναι μικρή, είναι 26. Είναι ένα νέο κορίτσι πολύ. Αν ξαφνικά έρθει και σου πει, λοιπόν. Μπαμπά σε λέει ή σε χρησιμοποιεί άλλο παρατσούκλι? Ντάντι. Ντάντι. Αν έρθει και σου πει, Ντάντι, άκου τώρα να δεις τι θα πάθεις, θα γίνεις παππούς. Θα σου έρθει ο ουρανός φοντίλη ή είσαι πολύ γλυκά προετοιμασμένος? Είναι φυσιολογική εξέλιξη. Ναι. Αλλά εσύ είσαι ένας πολύ νέος ακόμα. Για Ντάντι είσαι οκ, okay, αλλά για Γκραν Ντάντι... Εγώ τώρα ξεκινάω. Αυτό λέω. Είσαι πολύ νέος, μου φέρει, για να το... Συνειδητοποιείς την ιδέα του παππού, γι' αυτό σε ρωτάω. Πρέπει να γίνει όμως κάποια στιγμή. Θα γίνει και αυτό. Ναι. Δεν λέω ότι το περιμένω αύριο, αλλά ούτε αυτή το έχει στο μυαλό της. Καλά, σίγουρα. Γιατί βλέπω έχει ανησυχίες, θέλει να κάνει πράγματα. Θέλει και να μου αποδείξει mm-hmm. και θέλει να το κάνει και για τον εαυτό της. Είναι ένα παιδί, είναι ένα πανταζάκι. Πανταζάκι, ναι. Αλήθεια σου λέω. Ναι, είναι μαμούνι. Χώνεται, ψάχνει, κάνει. Όλη μέρα τρέχει, ρε παιδί μου. Είναι πανταζάκι. Και έχει και τα μάτια σου, είναι τρομερή, είναι πανταζάκι, τρομερό. Ας έχει καλή τύχη μας. Να έχει καλή τύχη, τα παιδιά μας, να έχουν τα παιδιά, δηλαδή όσοι έχουν παιδιά, να έχουν τα παιδιά τους και τα παιδιά μας καλή τύχη. Να έχουν καλή τύχη. Αυτή είναι η πιο ωραία ευχή. Να είναι καλότυχη, να είναι γερή. Έτσι. Να την καμαρώνεις και να σε καμαρώνει, αυτή είναι η καλύτερη ευχή. Πάμε λίγο στα δικά σου. Να μου πεις τι κάνεις αυτή την εποχή, να μου πεις πού, αν τραγουδάς κάπου. Ήμουνα στον Μπαρμπαρέλα όλο το χειμώνα. Πήραμε και παράταση, έγινε χαμός στη Θεσσαλονίκη, πήγαμε πάρα πολύ καλά. Τώρα κάνω συναυλίες σε όλη τη χώρα και εξωτερικό. Και έξω, βέβαια. Δεν ξεχνάμε ποτέ, ναι. Και μιλάω και για κάποιο μαγαζί στην παραλία. Mm. Μπορώ να κάνω κάποιες εμφανίσεις στην Αθήνα. Ή αλλιώς πάλι το χειμώνα. Σε έχει υπενθυμίσει η παραλία, το ξέρεις. Εσύ στην παραλία. Η παραλία καταρχήν θα πρέπει να έχει για μένα μια οδό που να είναι οδός Λευτέρη Πανταζή. Έχεις γράψει ιστορία στην παραλία. Έχω κάνει φοβερά πράγματα, ναι. Φοβερά πράγματα και σαν προτάσεις, έτσι. Βέβαια. Το Μαστ, το Καμπαρέ. Ένα και δύο. Ένα και δύο. Η Ράιδα, το Ποσειδόνιο. Τα πάντα. Τι έχω κάνει. Από παντού. Το θέατρο τότε με το Βλάση του Μπονάτσο. Τα θυμάμαι. Τραγούδι καινούριο. Έρχεται. Είναι στα σκαριά. Βγαίνει τώρα αυτές τις μέρες. Άντε. Είναι παραγωγή Σιγανό Χριστόδουλο mm-hmm. και Βαλεντίνο. Έχουν γράψει τραγούδια και άλλοι συνθέτες και στιχουργοί. Εγώ έχω γράψει τραγούδια. Μ' αρέσει όταν γράφεις εσύ. Μ' αρέσει όταν γράφεις γιατί θυμάμαι εκείνες τις υπέροχες εποχές. Μα το πάλι εσύ είναι φίλος μου ο Σκόκος. Ναι. Το ρεφρέν είναι δικό μου όλο. Ναι. Δικό σου είναι το πάλι. Βέβαια. Άλλο ρεφρέν. Πάλι εσύ. Άλλο ρεφρέν μου φέρε. Επιτέλους από μένα. Θα το πούμε σήμερα. Θα το πούμε. Άμα δεν το πούμε σήμερα, δεν το πούμε. Πότε θα το πούμε, εννοείται. Ο Στίχος ξέρει ποιο είναι. Για πες. Της αδυναμίας.
της μαμάς σου. Τι μάλλον έβαλες την μαμά σου για δικαιολογητής. Ναι, γιατί δεν μπορούσα τότε, γιατί είχα... Αυτό είναι, πρέπει να σου το πούμε τώρα αυτό. Τώρα θα γκρεμίσουμε ένα μύθο. Θυμάσαι με το Πολάνκα που έγραψες ένα στίχο για να κάνουμε ένα ντουέτο με το Πολάνκα. Αυτό το θυμάσαι. Αυτό άρεσε, το Πολάνκα. Το θυμάσαι που μου είχε φέρει το τέιπ το Πολάνκα στο Διογέννης Παλάς να κάνουμε ένα ντουέτο και σε έγραψες το ελληνικό στίχο. Λοιπόν, το πάλι εσύ θα σας πούμε τώρα ένα μεγάλο μυστικό θα αποκαλύψουμε με το Λευτέρη 20 χρόνια μετά. Είναι δικός μου ο στίχος και δεν μπορούσα να το υπογράψω τότε γιατί είχα αποκλειστικό συμβόλαιο με άλλη εταιρεία. Αποκλειστικό που δεν μου άφηνε να δώσω μετά τίποτα. Μετά όμως μου δώσει, πες πως μ' αγαπάς, πες πως με μισείς. Και ωραίο βίντεο κλιπ είχαμε κάνει τότε. Οπότε λοιπόν το αποκαλύψαμε και αυτό. Τώρα έτσι κι αλλιώς η εταιρεία αυτή δεν υπάρχει, οπότε δεν μπορεί να με κυνηγήσει να με δει. Όχι, εντάξει, δεν υπάρχει αυτή η εταιρεία. Εντάξει, τελείωσε. Άλλωστε αμαρτία έχει παρέλθει, έχουν παρέλθει και τα χρόνια. Νομίζω ότι ούτε ο Πολάνκα υπάρχει. Σωστά λέει φιλιό. Πάει και αυτός μας άφησε. Οπότε λοιπόν, ακούστε τι θα κάνουμε. Θα πάμε να κάνουμε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Και μόλις γυρίσουμε, όλο αυτό όλος αυτός ο χώρος θα είναι δικός μας για να διασκεδάσουμε με το Λευτέρη. Οι μουσικοί του θα ανέβουν πάνω στο stage, ο Λευτέρης θα ανέβει πάνω στο stage και όλη η υπόλοιπη εκπομπή θα είναι αφιερωμένη στο Λευτέρη. Θα βασανιστούμε. Θα βασανιστούμε, θα χτυπηθούμε, θα υποφέρουμε. Γιατί μου το κάνεις αυτό, δεν με λυπάσαι. Πάνω που νόμιζα πως είχα ξεπεράσει, πάνω που έλεγα πως είχα πια ξεχάσει. Γιατί μου το κάνεις αυτό, δεν με λυπάσαι. Μου πες φίλοι κι εγώ σου είπα εντάξει. Τώρα ορκίζεσαι πως κάτι έχει αλλάξει. Σαν δολοφόνος που ποτέ του δεν ξεχνάει και στο τόπο του εγκλήματος γυρνάει. Πάλι εσύ τι θέλεις επιτέλους από μένα, δεν φτάνουν όσα πέρασα για σένα. Πάλι εσύ, πάλι εσύ. Μ' αγγίζεις και η καρδιά μου σταματάει, το φιλί σου κάθε αντίσταση νικάει. Πάλι, πάλι εσύ. Όπου θέλω πάω, στα πόδια μου πατάω, μεθάω, ξενυχτάω, σε χίλιες αγκαλιές γυρνάω. Όπου θέλω πάω, κανένα δεν ρωτάω, παθιάζομαι ή γελάω, στα παράκια κάθε βράδυ γυρνάω. Είναι όμως κάτι που δεν στο κοπεί, μόνο σαν γυρνάω σπίτι το πρωί. Νιώθω να με πνίγει ένα πέραντο κενό. Δεν έχω, δεν έχω, δεν έχω τίποτα, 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 τίποτα να πω. Έπαψα, έπαψα, έπαψα να ζω. Κόπηκα, κόπηκα, κόπηκα στα δυο. Ξαφνικά εγώ δεν είμαι εγώ, εγώ δεν είμαι εγώ. Για μένα είσαι εσύ, μόνο εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη από όλες, μωρό μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου, για μένα είσαι εσύ, μόνο εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη από όλες, μωρό μου είσαι εσύ. Πάμε! Μείνε όπως είσαι, μην αλλάζεις τίποτα. Εγώ έτσι σ' αγαπάω. Μείνε όπως είσαι, μην αλλάζεις τίποτα.
για χάρη στο ζητάω. Μην ανησυχείς, δεν σε παρεξηγώ εγώ, τα λάθη σου θα πάω. Μην είναι όπως είσαι, μην αλλάζεις τίποτα, εγώ έτσι σ' αγαπάω. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ, μόνο εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη από όλα, μωρό μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ, μόνο εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη από όλα, μωρό μου είσαι εσύ. Πάμε! Έχεις δυο ματάκια αληθινά που την καρδιά μου έχουνε σκλαβώσει. Όταν με κοιτάζουν το Θεό παρακαλώ ποτέ να μην τελειώσει. Έχεις μια ψυχούλα παιδική που μέσα εκεί ο κόσμος όλος χωράει. Και μες στην ψεύτικη ζωή μονάχα η καρδούλα αυτή μπορεί έτσι να αγαπάει. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ, μόνο εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη από όλα, μωρό μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ, μόνο εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη από όλα, μωρό μου είσαι εσύ. Μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα. Μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα. Άρα, μαγκά. Τις αμαρτίες τις δικές μου αν χρειαστεί να τις μετρήσω, από τα 10 δάχτυλά μου μόνο τα 5 θα κρατήσω. Μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα. Μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα. Μια εμπειρία ακόμη λοιπόν, ένα ποτήρι δηλητήριο πικρό ζωή. Με κέρασες πάλι να πηγώ, θέλω να φύγω μακριά σου να καθώ. Μια εμπειρία ακόμη λοιπόν, ένα ποτήρι δηλητήριο πικρό κι εσύ. Με κέρασες πάλι να πηγώ, θέλω να φύγω μακριά σου να καθώ. Ήταν κι αυτό μια τυχεία φυσικά, να σε γνωρίσω και να μπεις μες στη ζωή μου. Λίγο σε γνώριζα μα ήξερα πολλά. Μοιραίο ήταν να πληγώσω τη ψυχή μου.
Μοιραίο ήταν να πληγώσω την ψυχή μου. Μια εμπειρία ακόμη λοιπόν, ένα ποτήρι δηλητήριο μικρό ζωή. Με κέρασες πάλι να πηγώ, θέλω να φύγω μακριά σου να καθώ. Μια εμπειρία ακόμη λοιπόν, ένα ποτήρι δηλητήριο μικρό κι εσύ. Με κέρασες πάλι να πηγώ, θέλω να φύγω μακριά σου να καθώ. Έτσι. Θα συνεχίσω. Σπίτια δεν έχετε. Προχώρα. Προχώρα. Ασταμάτητα. Δεν σταματάμε όταν έχουμε Λευτέρη. Τι ρωτάς. Έλα τα μωρά. Φτιάξτε με. Δώστε, δώστε. Έλα θυμώστε μου λίγο. Έλα. Καλώς τα, καλώς τα. Σου έχω εξηγήσει πως δεν υπάρχει λύση, γιατί το πρόβλημά σου δεν με έχει συγκινήσει. Σου έχω εξηγήσει πως τη δική μου φύση είναι η αμαρτία, η νέα μου θρησκεία. Ελεύθερος δηλώνω και δεν το μετανιώνω. Εμένα εγώ πίστω σε μια γυναίκα, σαν και σένα θέλω άλλες δέκα. Τώρα βγαίνω, πίνω και τα σπάω και καλά περνάω. Εμένα εγώ πίστω σε μια γυναίκα, σαν και σένα θέλω άλλες δέκα. Αντί να κάτσω σπίτι μου να κλαίω, τα μαγαζιά τα καίω. Βασανιστείτε, καφούργες. Άντε μου το ξέρεις, μαζί μου θα υποφέρεις. Να με έχεις κλειδωμένο, δεν θα τα καταφέρεις. Είμαι στα χαμένα και δεν πατάω φρένα. Στο χώρα τη ζωή σου και μην κολλάς με μένα. Ελεύθερος δηλώνω και δεν το μετανιώνω. Εμένα εγώ πίστω σε μια γυναίκα, σαν και εσένα θέλω άλλες δέκα. Τώρα βγαίνω, πίνω και τα σπάω και καλά περνάω. Εμένα εγώ πίστω σε μια γυναίκα, σαν και σένα θέλω άλλες δέκα. Τι να κάτσω σπίτι μου να κλαίω, τα μαγαζιά θα καίω. Καλά που ήρθαμε. Τι θα κάναμε. Έλα. Και μένω εγώ πίστω σε μια γυναίκα, σαν και σένα θέλω άλλες δέκα. Τώρα βγαίνω, πίνω και τα σπάω και καλά περνάω. Εμένα εγώ πίστω σε μια γυναίκα, σαν και σένα θέλω άλλες δέκα. Αντί να κάτσω σπίτι μου να κλαίω, τα μαγαζιά τα καίω. Πάμε. Έλα τα μωρά. Παίξτε μωρά, παίξτε. Σφίσματα δεν με πειράζει, το διασκεδάζω κάπου κι εγώ. Φαντασία σου που οργιάζει, για χίλια πράγματα δεν την μπορώ. Ματάκια μου όμορφα παραπονά μου, εγώ εσένα λατρεύω. Αν κάνει καμιά τρέλα η καρδιά μου, εγώ μακριά σου δεν φεύγω. Εσύ λέγεις για το τίποτα, όλα μου τα βλέπεις ύποπτα. Μα στο λέω δεν τρέχει τίποτα, αν το πιστεύεις. Ζηλεύεις για το τίποτα, όλα μου τα βλέπεις τίποτα. Σ' αγαπάω όσο τίποτα, εάν δεν το πιστεύεις. Φιλάκια μωρό.
τηλέφωνα και μου τα κλείνεις. Με τσεκάρεις κάθε στιγμή. Έτσι κι αργήσω καπνίζεις πίνεις. Από τα πόδια σου κάνε τη γη. Ματάκια μου όμορφα παραπονά μου. Εγώ εσένα λατρεύω. Αν κάνει καμιά τρέλα η καρδιά μου. Εγώ μακριά σλεπεύω. Δεν ζηλεύεις για το τίποτα. Όλα μου τα βλέπεις υπόπτα. Μας το λέω δεν τρέχει τίποτα. Εάν δεν το πιστεύεις. Δεν ζηλεύεις για το τίποτα. Όλα μου τα βλέπεις υπόπτα. Σ' αγαπάω όσο τίποτα. Αν δεν το πιστεύεις. Αγαπώ, αγαπώ μια πιτσιρίκα. Είναι τρέ, είναι τρέντι, είναι γλυκά. Ό,τι μου λείπε το βρήκα. Στη μικρή την πιτσιρίκα. Έτσι. Φτιάξτε με, φτιάξτε με. Πιτσιρί, πιτσιρί καταρρωστήσω. Άμα δεν σε συναντήσω. Και τα ο, και τα όμορφα σου χείλη. Τρίφερα, τρίφερα να τα φιλήσω. Πάμε. Τέτοια ώρα η αγάπη μου και λείπει όλη νύχτα το κρεβάτι μου. Να είναι τέτοια ώρα η αγάπη μου και λείπει όλη νύχτα το κρεβάτι μου. Προαισθάνομαι πως μ' απατάς και με φορτωμένα χείλη με φιλά. Προαισθάνομαι πως μ' απατάς και με φορτωμένα χείλη με φιλά. Να είναι τέτοια ώρα η αγάπη μου και λείπει όλη νύχτα το κρεβάτι μου. Να είναι τέτοια ώρα η αγάπη μου και λείπει όλη νύχτα το κρεβάτι μου. Κοίτα θέλεις τα στολίδια και με τρώνε τα μαύρα φίδια. Και γίνεσαι πιο όμορφη και λιώνω από τη ζήλια. Κοίτα θέλεις τα στολίδια και με τρώνε τα μαύρα φίδια. Στολίδι είσαι μόνη σου, πανάθεμα το πόη σου. Πανάθεμα τα μάτια σου, που με φέραν στη στράτα σου. Έλα, φτιάξτε με, φτιάξτε με. Η γυναίκα μου γκρινιάζει, τάμπα τούμπα, τάμπα τούμπα. Η γυναίκα μου γκρινιάζει, τάμπα τούμπα, τάμπα τούμπα. Και με τυραννά, δεν αντέχω πια. Θα τη διώξω τη γκρινιάρα, θα τη διώξω τη ζηλιάρα. Θα πετάξω το καπέλο και τα κάνω ό,τι θέλω. Τα μπατούμπα, τα μπατούμπα, τα μπατούμπα, τα μπατούμπα. Έλα παιδί μου. Κλάψε, κλάψε, κλάψε. Δεν πάω σπίτι μου απόψε. Όχ Παναγία μου. Καλά που ήρθαμε. Τι θα χάναμε. We'll be right back.
απόψε θέλω μόνος μου να πιω μονάχος σε μια γωνιά. Κι εγώ παρέα θα κάνω με το πόνο μου. Μη μου μιλάτε, αφήστε με μόνο μου. Έχω μαράζει στην καρδιά. Έχω μαράζει στην καρδιά. Νάζει. Και πάλι θέλω μόνος μου να ξαναφέρω στο νου μου τα παλιά. Και μια αγάπη που πήρε τον όρκο μου. Μη μου μιλάτε, αφήστε με μόνο μου. Έχω μαράζει στην καρδιά. Έχω μαράζει στην καρδιά. Πουμ παμ πουμ παμ παραραμ. Πουμ παμ πουμ παμ παραραμ. Προσκρέμος, προσκρέμος και πίσω ρέμα είναι η αγάπη σου. Βασανίζομαι και παιδεύομαι με σένα. Μαχαλά, μαχαλά λυσού. Κάθομαι κοντά σου γιατί σ' αγαπώ. Και ας υποφέρω κι ας καρδιοχτυπώ. Κι ας υποφέρω κι ας καρδιοχτυπώ. Μα και να φύγω μακριά σου δεν μπορώ. Πουμπαμ πουμπαμ ταραραμ. Πουμπαμ πουμπαμ ταραμ. Πουμπαμ πουμπαμ ταραραμ. Πουμπαμ ταραραμ. Έλα! Αυτά είναι! Στο Λευτέρι μας, έτσι 2-3 λεπτά να πάρει μια ανάσα, να τον κεράσουμε μια τσικουδιά, να τον κεράσουμε λίγο κρασάκι. Ρακόμελο. Τώρα έλα γλυκέ μου, ρακόμελο. Και σε πολύ λίγα λεπτά είμαστε πάλι μαζί σας για περισσότερο ξεφάντωμα με τον αγαπημένο Λεπά. Ελεύθερος και ωραίος, για πάρτι μου θα ζω. Απόψε θα μ' αρετήσω και δεν θα κοιμηθώ. Ελεύθερος και ωραίος, για πάρτι μου θα ζω.